Πάμε ξανά. Ποιο θες? Αυτό. Πάμε. Πάμε. Εδώ. Όπα. Όπα. Το πόδι, το πόδι, πόδι, όπα, όπα. Ναι. Καλά, πόδι, πόδι, είναι. Κοιτάλω, κοιτάλω. Ναι, όμως είναι. Όπα, όπα, πόδι, πόδι, είναι. Πόδι, γίνε, πόδι, πόδι. Κοίταξε τη μία με το που το έβαλε. Ζητάει χέρι. Πόδι, πόδι τώρα, είναι πόδι τώρα. Όχι, μας πρόδωσε. Κάτσε το. Σήκω, σήκω. Πλάτη, πλάτη. Με την πλάτη, με την πλάτη. Ανάσκελο, λιλά. Περίμενε. Πάμε, πάμε, πάμε. Όπα. Είναι τώρα. Αλέκα, πήγαινε να ανοίξει όλα τα φώτα από εκεί. Τα τρία. Τα δύο που δεν είναι αναμένα. Πάμε με τον κόλλο. Λίλα, έτσι, λίλα. Μπράβο, έτσι. Πάμε τώρα. Σήκω την τραγιά. Είναι έτσι. Το κούτι. Κουράστηκες, μιλά. Και εμείς. Πάμε, πάμε. Σηκωθείτε παγιάνια. Πάμε. Πάμε γρήγορα. Μπράβο! Μπράβο, Λούνα! Γέλα! Φουρώ τη φουστανέλα με τα τσαρόχια με τα δυο.
Παίρνω και το χμόκμαν με τη δόνα τη αμιό. Τρώω και ένα χάμπεργκερ με περισσότερο τσίλι. Εκκρεμάω και του κέτσο το σούπερ καλλιοφίλι. Φυλάω την αστέρο, φυλάω τη μαλάμο. Και καβαλάω τ' άλογο που ήταν και άμμο. Στενίζω το μουστάκι, βάζω και ζηλέας. Κι ας με λέει ο Μπότσαρης πως είμαι και Μπράβο!